είναι από την αρχή. Διάβασε το από την αρχή, please. Χρόνια πολλά, γιαγιά. Χαρούμενα γενέθλια. Μετά εκατοστήσεις με πολύ αγάπη. Μόρτεν, Νίκη, Ανδρέα Στόνη. Γιαγιούλα. Και ξεκινάς. Θα πάρω μια φωτογραφία. Πιο δυνατά όμως δεν σ' ακούμε. Για πες μας. Για λίγο ησυχία να μας πει η κυρία Λένη τις φωτογραφίες τι είναι. Να περιμένεις. Και να πείσεις με το σπίτι. Περπατάς πίσω στον κόσμο και είναι τέλειο. Οπότε περίφερε εσένα. Μπορεί να σταματήσω όπως σταματάω. Για πες μας για τις φωτογραφίες, για πες μας, είναι η καθεμία. Ναι, πες μας. Τα λέει ο παππούς μου είναι τιμή, 28 χρονών εκείνος και δεν παντρεύτηκε. Και το έλεγα εγώ, θα παντρέψω του έλεγα. Και μου έλεγε, δεν το παράγει να κάνει παλάκια. Δεν ξέρω τι κάνει παλάκια. Εγώ είπα στο κάνει αυτή την Αυστραλία. Εδώ είχαν ένα σωμίνιο, τα γιάβανα, και δεν έκανα παιδιά. Εκεί που είσαι. Εγώ δούλευα στο εργοστάσιο. Όλες οι άλλες είμαστε εμείς. Πολλά και τα παιδιά στο κοντό που πάθαμε. Στην Ελλάδα γεννήθηκαν τα παιδιά μου. Ορίστε. Συμφωνώ. Ο άλλος κύριος. Υγεία και χαρά και στα 100 να μαζευτούμε πάλι μαζί. Έτσι. Good. Λοιπόν, δεν έχω... Τώρα. Θα περάσει τα 100 και να μας κάνει. Εσύ Νίτσα, τι θα πεις για την Ελένη? Άρη, τι έχεις να πεις για την Ελένη? Όχι, Βαγγελιό πρώτα, Βαγγελιό. Περίμενε. Ελένη. Για την Ελένη τι έχεις να πεις? Τα παιδιά τους και να είναι καλά. Τίνα, τι έχεις να πεις για την Ελένη? Για πες μου Άρη, σε ξέχασα. Όσο πολλά Ελένη, τελειώνουμε. Να έχει μία, αλλά εσύ δεν έχεις μία πάντα να τα εκατοστήσεις. Ωραία. Παναγιώτα, your turn. Ελενάκη, να ζήσεις, να τα κατοστήσεις και να είσαι πάντα χαρούμενη και ευτυχισμένη με τα παιδιά σου, με τα εγγόνια σου και εμείς σε χαιρόμαστε. Σε ευχαριστώ ό,τι έκανες για μένα. Μαρία, your turn. Λοιπόν, Ελενιό μου, happy birthday, να τα κατοστήσεις, να έχεις υγεία, χαρά και να πέφτεις στο γελόι. Χρήστο, οι ευχές σου για την Ελένη.
Kiki, your turn. Μαρούλα μου, χρόνια σου πολλά, να τα εκατοστήσεις, να συγχαιρόμαστε, πάντα υγεία. Thank you, Kiki. Η φίκυρη, η μοναδική φίκυρη, πάμε στο τραπέζι, οκ. Σ' ακούω. Thank you. Η κυρία δίπλα σου, τις ευχές σου για την Ελένη. Thank you. Your turn, έλα, Αντωνία. Thank you. Your turn, οι ευχές σου για την Ελένη. Ελένη, να τα κατοστήσεις πολύ πολύ και να είσαι καλά. Thank you, thank you.